ποδήλατα που δείχνουμε είναι προσωπικά μας ποδήλατα, στα οποία έχουν μπει οι ηλεκτροκινήσεις που φτιάχνουμε. Αυτές οι ηλεκτροκινήσεις μπαίνουν σε οποιοδήποτε ποδήλατο και έτσι σχεδιάστηκαν. Το βασικό για να γίνει ένα ποδήλατο ηλεκτρικό είναι να έχει καλή στιβαρότητα και τα ανταλλακτικά του να μην είναι χαμηλής ποιότητας, ας πούμε. Να πιστέψεις ότι αν πας με 50 χιλιόμετρα την ώρα σε ανώμαλο έδαφος, ότι δεν θα σπάσει κάτι. Αυτό είναι το πιο βασικό. Εδώ βλέπετε την ιστορία της εταιρείας. Έχουμε από τον πρώτο κινητήρα που μου δείξανε ο Γιάννης και ο Σίμος πριν από κάποια χρόνια. Περάσαμε από διάφορες εκδόσεις, γρανάζια, ιστορίες, πράγματα, αλλά στο τέλος καταλήξαμε εδώ. Ο κινητήρας μας είναι ένας τυπικός τριφασικός ηλεκτροκινητήρας. Έχουμε μπαταρία ελεγκτής ταχύτητας και ένα ποινίο με καμπάνα με μαγνήτες που περιστρέφονται γύρω από αυτό. Τώρα για να τα πω πιο απλά, φοράς μια μπαταρία στην πλάτη σου, το συνδέεις με το ποδήλατό σου και έχεις μια γκαζιέρα στο χέρι που όταν το πατάς δίνει όθηση στην πίσω ρόδα. Έχεις τις ταχύτητες του ποδηλάτου, οπότε αν θες να πιάσεις μια δύσκολη αντιπυρική μπορείς να βάλεις χαμηλή ταχύτητα και να σου δώσει πολύ δύναμη, ή αν θέλεις να κάνεις μια μεγάλη διαδρομή σε απόσταση βάζεις μια πιο βαριά ταχύτητα, λίγο γκάζι και σε πιάνει. Ο βασικός στόχος της εταιρείας πάντα ήταν να φτιάξουμε τους καλύτερους ηλεκτροκινητήρες στον κόσμο. Και η αρχή μας είναι στα ποδήλατα, αλλά στο μέλλον πιστεύω ότι θα πάμε και πολύ πιο πέρα. Ήδη σκεφτόμαστε για πατίνια ηλεκτρικά, για σανίδες του σερφ ηλεκτρικά. Φαντάσου τώρα να ρίξεις τις σανίδες σου στη θάλασσα και να σε πηγαίνει απλά. Να μην χρειάζεται ούτε κύματα, ούτε αέρας, ξέρεις, τέτοια πράγματα. Δεν ξέρω για υπτάμενα ακόμα, δεν τα έχω ψάξει πολύ, αλλά νομίζω και αυτό θα μου άρεσε να το κάνω.